Πώς δεν μας κράξανε οι οικογένειοι μας. Μπροστά, όχι πίσω. Τι κάνουμε, μόλις ενεργήκαμε, ακούστε. Τους καλού όλους, τους συμβούλους και κάποιους άλλους που είχαμε. Καθίστε κάτω. Να καταγράψουμε τα καλά και τα κακά του πολίτη. Να δούμε, να έχουμε ένα master plan, να έχουμε ένα μπούσουλα μπροστά μας. Από πού να αρχίσουμε. Και να βλέπουμε τα προγράμματα και να τρέχουμε. Και καθίσαμε καλά. Είχαμε την κτηνοτροφία. Για μένα ήταν θετικό, γιατί είναι ένα παραγωγικό επάγγελμα. Έτσι. Καλό. Παρόλο ότι ήταν εδώ και δρομίες μέσα στο χωριό. Κακά. Όλα τα. Περιβάλλον άρα καλό και κτηνοτροφία και τα άλλα όλα. Τα καταγράψαμε και τα χωρίσαμε σε κατηγορίες. Παιδεία, υγεία, πολιτισμός και ειδοποιίες και όλα αυτά. Τα έχουμε και τους καλούμε σε λαϊκή συνέλευση. Να ξέρετε προσωπικά ότι χρησιμοποίησα πάρα πολλές φορές την λαϊκή συνέλευση. Μικρή τοπική κοινωνία ήταν τότε 350 άνθρωποι, τώρα περάσαμε τους 500. Το χρησιμοποιούσα πάρα πολύ. Άμα δεν έχεις σκοπιμότητες, τι θες να περάσεις, δεν έχεις πρόβλημα. Καλείς στον κόσμο, τους ακούς και θα πει πλειοψηφία. Δεν υπάρχει άλλος νόμος για να διοικήσεις κάποιον παρά μόνο αυτός της πλειοψηφίας. Πρέπει να υπακούσεις, ας είσαι η πλειοψηφία εκεί. Λοιπόν, τους καλούμε, κάναμε 13 λαϊκές συνέλευσεις. Πολύ γρήγορα να σας πω, έτσι να μην σας κουράσω. 13 λαϊκές συνέλευσεις. Εγώ έλεγα τα δικά μου, εγώ λέω κάνει μάστερ στο περιβάλλον. Σας λέω ότι εδώ και οι γονείς μου μένουν, αλλά όλοι. Μαθηματικά θα διαλυθεί το χωριό. Με τα ζώα μέσα, με τις βρωμιές, χωρίς ο δρόμος από τη Φιλιαδόνα χωματόδρομος. Ο δρόμος από τον Αλυμερό δεν υπήρχε καθόλου. Καταλαβαίνετε, σύνδεση με τον νομό για να πάμε εμείς στο Βόλο, πηγαίναμε στη Λαμία ή αποφάσισατε, μιλάμε μια κατάσταση. Είναι και αυτό το ιδιαίτερο στοιχείο. Δεν φαντάζεστε. Αυτό τα καταγράψαμε όλοι. Τους καλούμε, τους λέμε αυτά, τα δικά τους αυτοί. Τους λέω, ακούστε με, εγώ 4 χρόνια θα ασχοληθώ μαζί σας. Θα φύγω. Δεν θα βάλω στην ψηφιότητα. Ήρθε για 4 χρόνια να βοηθήσω, μήπως συμμαζέψουμε το χωριό για να έχουμε εμείς να ζήσουμε. Μετά από 13 λαϊκές συνέλευσεις, του ζήτησα ένα πράγμα θέλω από εσάς. Θα απομακρυνθούν τα ζώα έξω από το χωριό. Αλλά εμείς δεν κάναμε το κακό των ανθρώπων που μέναμε εδώ. Δεν πας σε ένα χωριό ότι όλους αυτούς να κάνεις σχολείο και τι να κάνεις, άμα δεν υπάρχουν άνθρωποι. Λοιπόν, σκεφτείτε, το σχολείο ήταν σε αμυωτοποντίκια μέσα και το κρέμισαμε έτσι, το κρεμίσαμε, δεν μας έκανε τίποτα. Το κρεμίσαμε και πήρα τα παιδιά δίπλα στο γραφείο. Έτσι να λειτουργούν. Γιατί πας σε ένα χωριό, άμα δεν ακούς παιδικές φωνές, άμα δεν ακούς παιδιά, τι ζωή υπάρχει. Κάποιοι από εμάς, έτσι, δεν υπάρχει ζωή. Έπα το δούμε και την παιδεία την είχαμε βάλει σε πρώτη προτεραιότητα. Μετά λοιπόν τις δεκαετίες 90 τους είπα ότι εγώ πήγα στο Υπουργείο, πιάνω τον Υπουργό, τον Σταύρωσα. Δώστε μου σε δασικές εκτάσεις 4 στρέμματα και πάνω, δώστε μου κομμάτια για να σας τα δίνω, να τα δίνουμε δωρεάν στους κτηνοτρόφους να μεταφέρουν από εδώ και τα ζώα. Και όχι μόνο να τα μεταφέρουν. Πρέπει όταν διοικείς κάποιους, εσύ να ενημερώνεις και να τους ενημερώνεις και αυτούς. Έτσι. Λοιπόν, οι κτηνοτρόφοι εδώ δεν είχαν ενημέρωση από πουθενά. Μερικοί δεν παίρνουν επιδοτήσεις. Αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση και σωστά λέει μπροστά σου λέει και τώρα πρέπει να έχεις στάβλο σύγχρονο σου λέει να πάρεις επιδότηση. Δεν παίρνεις. Σωστό δεν είναι. Μου να τα έχεις έτσι. Ποιότητα των προϊόντων, ποιότητα των κρεάτων, όλα αυτά παίζουν ρόλο. Εμείς τα είχαμε δει. Παράλληλα είδαμε ότι μπορούμε να κάνουμε κτηνοτροφικά πάρκα. Πάμε προγράμματα μες στο διαιτητή. Τώρα δεν μπορεί να κάνει κανείς. Είναι δύσκολο, θέλει περιφράξεις, θέλει φύλακα. Και εκμεταλλευτήκαμε, πήγα στον Υπουργό, τον Σταύρωσα. Του λέω: θέλεις να έρθουμε να γίνουν όλοι εδώ στην Αθήνα ένα παραγωγικό χωριό να διαλυθεί. Δώστε μου σε 3 σημεία, θα σας τα υποδείξουμε. Αποχαρακτηρίστε το από δασικές εκτάσεις να πάμε να κάνουμε μαντριά, να δούμε από το χωριό. Γι' αυτό σας λέω ότι όταν επιμένεις, εκεί εμείς, τον Σταύρωσα του λέω: δεν φεύγω από εδώ. Δεν φεύγω με τίποτα από εδώ. Θέλεις, θα τους μαζέψω, θα τους φέρω εδώ τους ανθρώπους. Έχουν ζώα, έχουν παραγωγή. Να και το πρόβλημα του σημερινό. Για αν είχαμε, δεν παράγει τίποτα η Ελλάδα. Τουλάχιστον να παράγει και η γεωργία και η κτηνοτροφία ή να ξεκινήσουν να τους βοηθήσουν. Τον έπεισαν, μας δίνει 3 και τα δίναμε έτσι. Μιλάει, βάλουμε ένα συμβολικό ποσό. Τότε δραχμές, σήμερα το 150 ευρώ για 5 στρέμματα περίπου, γιατί εκεί που θα πας θα βγάλεις πολυοδομική άδεια και πρέπει να κτίσεις. Κάπου θα σας δείξω ένα, αλλά έχει και εδώ κάποιο, νομίζω, έχουμε εδώ ποιμνιοστάσιο έτσι. Σύγχρονο ποιμνιοστάσιο. Λοιπόν, σου λέω το 150 ευρώ. Και άρα
τους εξασφαλίσαμε χώρους, τους δώσαμε 5 στρέμματα με 150 ευρώ, πήγαμε νερό, έτσι πήγαμε φως, όλα για το φως, μπορεί να μην το ξέρεις, δεν ξέρω πόσα χρόνια είσαι. Το θεωρήσαμε ότι είναι κοινοτικός χώρος και πρέπει να πάμε ρεύμα. Για να μην πληρώσει ο καθένας έξτρα ρεύμα. Όλα. Τρύπες. Πρέπει να πει το φόκιο. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, το κάναμε και αυτό. Οπότε βρήκαν έτοιμες και πήγαμε, εισάσαμε όσα δεν λύσα και κάναμε σύγχρονες εγκαταστάσεις. Μόλις πήγαν οι πρώτοι, είδαν ότι άλλαξε η ζωή τους. Δηλαδή, δουλεύαν λίγο. Αλλιώς είναι στα βουνά και έξω τα ζώα, και αλλιώς να πηγαίνεις το πρωί, το χειμώνα, μιλάω τους 3-4 μήνες που τα ζώα είναι μέσα. Γιατί όλο τον άλλο καιρό, όλα τα ζώα μας είναι στα βουνά, ξέρετε. Και είναι ελεύθερα. Λοιπόν, μιλάω για το χειμώνα. Είδαν ότι λιγότερη δουλειά. Είδαν ότι είχαν καλύτερη παραγωγή. Αυτοί που τα γελάδια δεν αντέναν μέχρι εδώ, είναι κρεατοπαραγωγής. Τα γητοπρόβατα που ανέκαν και ένα περισσότερο γάλα. Γιατί ήταν μέσα, δεν έξω από δυο στους δρόμους. Μέσα είστε στα 1000 μέτρα υψόμετρο. Μέσα στους δρόμους, στα χιόνια, άρχισαν να μας καλοβλέπουν και εμάς. Επειδή όμως η οικονομία της Ανάβας στηρίζεται αποκλειστικά και μόνο στην κτηνοτροφία, η οικονομία του χωριού, έτσι. Προσωπικά που ασχολιόμουν με δημοτική σύμβουλη, βοηθούσαν, αλλά εγώ τραβούσα η γυναίκα μου και η γραμματέας. Τους λέω, θα πούμε σε βιολογικά προγράμματα. Πριν 20 χρόνια τώρα, έτσι, οι πρώτοι. Δεν θέλαν, φοβόντουσαν να μπουν 5 χρόνια γιατί έχει δεσμεύσεις. Θα παίρναν και πρόσθετες επιδοτήσεις. Τους πείσαμε, τους κάναμε ενημερώσεις, τους κάναμε έτσι. Λοιπόν, τους πείσαμε. Και έτσι όλη η κτηνοτροφία της Ανάβας τη βάλαμε στην βιολογική κτηνοτροφία. Δηλαδή, το Υπουργείο Γεωργίας και Κτηνοτροφίας, τότε η Ανάβα ήταν πιλότος ανάπτυξης βιολογικής κτηνοτροφίας. Πήραν και άλλες επιδοτήσεις, προσέξτε τώρα. Πέραν τις απλές, πέραν τις ορεινές, πέραν βιολογικές και μερικοί, επειδή έχουν και ζώα σπάνιας φυλής, εδώ πέραν και τι. Οπότε γέμισαν τις τσέπες χρήματα. Σήμερα, ακόμα σήμερα, η Ανάβα θεωρείται το μεγαλύτερο οικονομικό επαρχιακό κέντρο στην Ελλάδα. Και η εικόνα που βλέπετε τώρα δεν ήταν το 10, τώρα θα σας πω μας έχουν καταλήψει. Και κάναμε μια εθελοντική και προσπαθούμε μόνοι μας έτσι λίγο να διατηρήσουμε κάποια πράγματα. Δεν είναι καμιά σχέση η Ανάβα. Λοιπόν, προχωράμε. Τους βάλαμε στη βιολογική. Όταν είδαν αυτοί ότι πήραν και άλλα λεφτά και πάνε καλά, δεν υπάρχει άνεσμος στην Ανάβα, έτσι. Σε μια λαϊκή συνέλευση είχαμε κάνει αυτή την αίθουσα, μου λένε 2-3 πρόεδρε, κάνε ό,τι θέλεις. Σε εμπιστευόμαστε, κάνε ό,τι θέλεις. Γιατί αυτά που τους είχαμε πει, βγήκαμε, τους είπαμε εμείς αυτά θα κάνουμε, τα κάναμε και κάναμε άλλα τόσα. Τους είπαμε την αλήθεια. Έτσι. Τώρα είμαστε στη φάση της αποκατάστασης των σχέσεων με τους χωριανούς, γιατί αυτούς που σε κλαίουν πρέπει και να σε πιστεύονται. Άμα σε αμφισβητούν κάθε τόσο, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Λοιπόν, μου λένε κάνε ό,τι θέλεις. Πιστευτήκανε, ωραία, η συντηρητική πλειοψηφία. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι και εδώ παντού, δεν πιστεύω στα χωριά. Είναι ένας κύριος εδώ με άσπρα μαλλιά. Μπορεί να σας βρει κανένας, σας αρχίσει να λέει, πιάνει, είχε βάλει υποψηφιότητα και πήρε, όχι με μένα, πριν ένα κτηνοτρόφο. Ο ένας πήρε 200, ο άλλος κτηνοτρόφο πήρε 700. Δεν τον θέλει το χωριό. Είναι κακός όλοι. Λύσεις κάνει στον ένα, στον άλλο κτηνοτρόφους, συλλόγους, ό,τι βρει. Και τον βλέπει να βιβλιοπόλεις, να σε παρουσιάζει, μπορεί να το βρείτε. Αλλά ένας δάσκαλος με του λέει, μα λέει, υπήρχε το πάρκο αυτό, υπήρχαν οι δρόμοι αυτοί από εδώ, από εκεί, υπήρχε πλατεία, υπήρχαν εκείνο. Όταν του είπε, έτσι χάρισε. Άρα, Χριστιανέ μου λέει, τα ξέρετε, λέει, δεν γίνεται έτσι. Θέλω να πω, υπάρχουν και άνθρωποι δυστυχώς. Αυτοί πώς να τους ονομάσω. Μην, εντάξει, να κάνουμε. Λοιπόν, και τώρα, αφού ολοκληρώνουν την κτηνοτροφία, πάνε πολύ καλά, άλλαξε η ζωή τους. Προσέξτε, γιατί παράλληλα κάναμε και άλλα έργα. Άλλαξε η ζωή τους, τους βοηθήσαμε. Τι μου ζήτησαν, ένα σφαγείο. Τώρα 300 άνθρωποι να κάνει σφαγείο, δεν ξέρω αν ο Δήμος έπρεπε Δήμο. Σφαγείο. Εμείς αυτό θέλουμε να πω. Είχαν δίκιο, γιατί εδώ μαζική κτηνοτροφία να μην κάνουν τα ζώα από εδώ. Και πώς γινόταν στα ρέματα. Το πάρκο που θα πάτε ήταν χωματερή ψόφιων ζώων. Το πάρκο. Καταλαβαίνετε τι εικόνα. Δεν υπήρχε τίποτα εδώ. Τα πετούσαν από εδώ και από εκεί του χειμώνα. Λέμε ότι για ο πόνος πρώτα με την κτηνίατρη. Τι εικόνα. Είναι
ποτάμι αυτό τώρα και σκέφτομαι, μου ήρθαν εικόνες, μικρό παιδί, πηγαίναμε και κάναμε στο ποτάμι μπάνιο. Εκεί μέσα, καπάτα. Μπαρούκες. Έτσι. Και θυμάμαι τι εικόνα πώς ήταν αυτό το ποτάμι έτσι. Και πώς ήταν το 10. Γιατί τώρα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Είχαμε ένα Αυστραλό που μας έδινε χρήματα, είχαμε έναν ξεναγό. Από εδώ έκανε τον γκρουπ, τον έκανε ξενάγης, του έκανε ξενάγης. Αυτά τα λέμε εδώ, τώρα αναγκαζόμαστε. Και τώρα μας σταμάτησε τη χρηματοδότηση, ας πούμε, και προσπαθούμε να πουλάμε κάτι διαφημιστικά έτσι και βάζουμε, στέλνουμε έτσι για να υπάρχει η στοιχειώδη καθαριότητα. Το πάρκο που θα δείτε δεν έχει καμία σχέση με αυτό που ήταν. Δεν πάτε όμως, επισκέπτεται πολλά σχολεία το χρόνο κάποτε και κάνω. Λοιπόν, κυρίως την κτηνοτροφία για να το κλείσουμε, σφαγείο. Τελικά, άμα θέλεις να κάνεις, ξεκινάμε. Πάμε στον Υπουργό. Υπουργέ, τα έχουμε όλα, μας λείπει το σφαγείο. Ο κόσμος έρχεται εκεί, δεν φεύγει, αυξάνεται. Κάναμε μια επέκταση οικισμού και έδιναν βάσει του κώδικα Δήμων και Κοινοτήτων οικόπεδα πολύ φτηνά, 500 μέτρα και πάνω. Έτσι, δίναν γύρω στις 2.000 ευρώ, στο 1/4 της αντικειμενικής αξίας και σε 8 χρόνια να το ξεχρεώσουν. Για να τραβήξουμε κι άλλο κόσμο στο χωριό μας, έτσι. Λοιπόν, δεν είναι εύκολο τίποτα, αλλά αν εγώ σταματούσα και έλεγα δεν θα πάω στο Υπουργείο, δεν θα πάω στον Υπουργό να τον πείσω να κάνουμε το σφαγείο, πήγαμε, τον πείσαμε και κάναμε ένα σφαγείο, θα σας δείξω εικόνες, σύγχρονο χειρουργείο. Με 2 γραμμές.